Ω, καλά. Αυτοί οι κουραμπιέδες μιλάμε καλύτεροι και από αυτούς που φτιάχνουν τσέπη. Τέλειο! Δεν είμαστε με τα καλά μας, μου φαίνεται. Ε? Τι κάνεις εκεί, παιδάκι μου. Πού πας με τους κουραμπιέδες στους καραβέδες. Είσαι με τα καλά σου. Εχθές θα άλλαξα τα ριχτάρια. Δεν μου τα κάνεις εσύ κόλλο. Τι λες, μάνα, δεν μου πέφτει με ένα κάτω. Πού προσέχω, δεν βλέπεις εδώ. Τσακίσου, μπρος για την κουζίνα. Φέρ το γερό γερό να αρπάξεις κανένα κατακέφαλο τώρα που έχεις φτάσει 20 χρονών. Να βρήκεις το σκυλί. Τι ξέρεις εμένα τώρα, τι προσεκτικό παιδί που είμαι. Γεια σου. Να. Δεν έχει τίποτα, δεν. Τι σου είπα, ρε κολοπέδα. Συγγνώμη, δεν το ήθελα, μάμα. Να. Θα φέρω εγώ τη σκούπα να το καθαρίσω. Δεν έχει τίποτα. Να. Ήδη έφυγε. Να το. Πάω να φέρω και τη σκούπα, θα το καθαρίσω. Εγώ μην πρέπει να ανησυχεί. Τίποτα, δεν έχει. Πάθε αυτό. Γλύφτο. Αχ, όνα σου. Τι να ήταν αυτό το βρωμόνερο που έπεσε πάνω μου. Αιδία. Το μπορεί να ήταν και κάτουρο, να ξέρει. Εγώ δεν κόβω και το χέρι μου, δεν παίρνω και όρκο. Προτιμώ να κόψω το κεφάλι μου τώρα. Μαμά, φτιάχνεις κέικ, δεν το πιστεύω. Να σε βοηθήσω κι εγώ, μαμά, σε παρακαλώ. Την τύχη μου μέσα. Όχι, δεν θέλω βοήθεια. Και προπαντώ, δεν θέλω και βοήθεια στο κεφάλι μου. Να σπάσω εγώ τα αυγά. Όχι, βέβαια, παιδάκι μου, να σου σπάσει κανένα τσόκλι μέσα. Να πνίγουμε δαγκώνοντας το κέικ. Μου να μας κάτσει τίποτα στον καρύτσαφλο. Λοιπόν, έχω κουτάλα εδώ, έτσι. Κάτσε εκεί πέρα και μην κουνιέσαι. Θα κάτσω εκεί στον πάγκο τουλάχιστον. Εδώ θα κάτσω και δεν μιλάω, να σε βλέπω. Θα βλέπεις μόνο. Εάν αναχαράξεις, θα σε καρουλιάσω με την κουτάλα. Να το ανακατέψω, δώστο μου εμένα, δώστο μου. Σου είπα, θα κουνιέσαι, ναι ή όχι. Αθώος. Καλά. Από πότε έχεις να πλύνεις εδώ. Μαμά, σε παρακαλώ. Μαμά. Τι σου είπα. Τι σου είπα, ξαφνίσαι. Ξαφανίσω. Τσακίσω, παιδιά, από εδώ τώρα. Τσακίζομαι. Μαμά. Κάνε έτσι, παιδάκι μου, μουσικό θα πάνε και σαφάλα κόψω. Είσαι με τα καλά σου. Είναι μεσημέρι και μάται ο κόσμος. Αν σηκωθώ πάνω θα μαρτυρήσεις. Τι μαλακία δέντρο είναι αυτό που έχεις φτιάξει φέτος, δηλαδή απορώ. Έχεις ξαναδεί ποθενά εσύ δέντρο με καλικατζάρια πάνω. Καταρχάς αυτά θα τα βλέπω στον ύπνο μου, θα πετάγω με τη νύχτα. Πώς το πεις αυτό, μαλακία αυτό το δέντρο. Υπάρχει πιο πρωτότυπο δέντρο από αυτό. Έχεις δει ποθενά άλλο τέτοιο δέντρο. Όλοι βάζουν μπαλές και μαλακίες. Τι σου είπε ο εγκέφαλός σου να φτιάξουμε αυτό το έκτρωμα για δέντρο. Δεν μου αρέσει καθόλου. Θα το αλλάξω και θα βάλω μπάλες, μου φαίνεται. Δεν σε ρώτησα αν σου αρέσει. Αρέσει σε μένα και αυτό αρκεί. Άμα δεν σε αρέσει να μην το κοιτάς, γύρνα απ' την άλλη. Ωραία, τότε και εγώ θα βγάλω αυτό εδώ το έκτρωμα στο λίδι και θα το βάλω στον ύπνο στην ώρα που θα κοιμάσαι να πεταχτεί να το δει δίπλα σου να δούμε μετά τι θα πάθει. Θα σου φτάσει το σκατό στην κάλτσα. Α δε στο λίδι στη θέση του, παιδάκι μου. Κάνε παραπέρα, μην μου το ρίξει. Αν μου το ρίξει, θα σηκωθώ πάνω και θα σου το σπάσω το κεφάλι. Τότε θα γελάσει καλύτερα όποιο γελάει τελευταίο. Συνέχισε αυτό το βιολί και θα τα πούμε. Πρόσεξε καλά, ε. Ο Άι Βασίλης βλέπει.